σας κυρίες και κύριοι, μόλις ρίξατε άγκυρα στο κανάλι μου. Ναι, αυτό θα είναι το καινούργιο. Σήμερα θα αναλύσουμε μαζί το νέο εξώφυλλο για το καινούριο άλμπουμ της Sabrina Carpenter, Man's Best Friend. Έχουμε κάποια πολύ ωραία easter eggs, κάποια πιο απλά, κάποια λίγο πιο ψαχμένα. Ας αρχίσουμε. Λοιπόν, να ανοίξω το tablet πρώτα απ' όλα. Μισό λεπτό. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι κρατάει μια μικρή καρτούλα. Λέει MBF. Είναι τα αρχικά του τίτλου του άλμπουμ Man's Best Friend. Αλλά μετά ερχόμαστε σε λίγο πιο ψαχμένα easter egg. Λοιπόν, μισό λεπτό. Σας έκανε spoiler. Εδώ αυτά τα τακούνια είναι ίδια με το άλλο εξώφυλλο. Αυτό εδώ. Δηλαδή, βρείτε τη διαφορά, πείτε μου. Λοιπόν, επόμενο είναι τα ρούχα που φοράει. Αυτό εδώ το μαγιό μου θυμίζει πολύ αυτό εδώ το μαγιό από το Espresso, αλλά και αυτό εδώ το μαγιό από το Espresso. Αλλά και η ρόμπα, ας το πούμε, το σάλι που έχει πάνω της, μου θυμίζει πολύ από τη φωτογράφηση του Short and Sweet. Αυτά ήταν λοιπόν τα easter eggs, τα έκανα όσο πιο γρήγορα γίνεται για να μην σας τρώω το χρόνο. Άμα δεν με ξέρετε, είμαι ο τύπος που θα κάτσει επί μία μέρα και θα βρίσκει τα easter eggs.